Δεν το αντέχω να φεύγεις μακριά, να είσαι τώρα σε άλλη αγκαλιά. Δεν το αντέχω να μη σε έχω και να ζω χωρίς εσένα. Δεν το αντέχω να ζούμε χωριστά, κάποτε κάναμε όνειρα κοινά. Δεν το αντέχω να μη σε έχω, σ' αγαπώ, γύρνα σε μένα. Δεν μπορώ να βάλω κάτι κάθε 2 μέρες, όπως είπα. Το θα ανεβάσω αύριο το μεσημέρι, αυτό το υπόθεμα. Δεν το χάσετε αυτό το βίντεο, θα είναι checklist, το οποίο είχα κάνει πριν. Αλλά τι μπορείτε να πάρετε σε ταξίδι, όχι, ποια 15 πράγματα παίρνουμε όταν πηγαίνουμε ταξίδι εξωτερικό ή ταξίδι με πλοίο ή οπουδήποτε. Ένα ταξίδι. Είναι 15 βασικά πράγματα που πρέπει να παίρνουμε πάντα. Λοιπόν, haul θα κάνω Δευτέρα, γιατί την Κυριακή θα πάρω τα λεφτά μου, πληρώνομαι, θα πάρω κάποια δηλαδή και την υπόλοιπα την Τρίτη. Δηλαδή ευτυχώς, γιατί εγώ νόμιζα, θα σας πω, στην αρχή νόμιζα ότι πληρωνόμαστε τέλη του μήνα. Τέλη του μήνα, αλλά μόλις κάθε μέρα. Από 25-30 ευρώ ανάλογα παιδιά από τη δουλειά που θα έχουμε. Τελικά από ό,τι μου είπε το αφεντικό μου, θα πληρωνόμαστε, βασικά θα πάρουμε λίγα Κυριακή και το υπόλοιπο την Τρίτη. Την τελευταία δηλαδή, τελευταία μέρα. Παιδιά ευτυχώς θα το πάρουμε την Κυριακή, ευτυχώς, που θα μπορέσω να πάω ψωνίσω. Δηλαδή, πάλι καλά, γιατί θέλω να πάρω πολλά πράγματα, θέλω να πάρω και ισόρουχα, τόσο όλες οι Κυριακές εννοείται αυτό, και κάλτσες, παιδιά, δεν είχα κάλτσες τελευταία, μου είχαν κοπεί όλες όμως, και έκανα 8 ζευγάρια, έχω αυτή τη στιγμή. Αλλά παιδιά δεν φτάνουνε. Δηλαδή, τέλος πάντων, αυτή είναι η ανακοίνωσή μου, ήθελα να σας τα πω γιατί θέλω να ξέρετε τι γίνεται με μένα, γιατί σας είπα ότι δεν θέλω να χάσω στα παιδιά μου. Τελευταία ήμουν πολύ κουρασμένη και ήμουν... Προχθές παιδιά κοιμήθηκα 10:30 το βράδυ, να φανταστείτε. Τόσο κούραση που είχα. Και ξυπνάω 9:30 το πρωί, 10 αναλόγως. Και παιδιά δεν προλαβαίνω να κάνω τίποτα. Δηλαδή μαγειρική, σπίτι, φροντίδα, γιαγιά μου. Γιατί σας είχα πει το πρόβλημά μου με τη γιαγιά μου και τα λοιπά. Βασικά η Μαρία... Αυτά από μένα. Το φεύγουν κολλισμένοι παιδιά σε κούλες τα μάτια, είναι χάλια. Θα κάνω haul, όπως είπα, θα ανέβει καινούργιο βίντεο, εννοείται. Σας αγαπώ πάρα πολύ. Καλό να περνάτε. Θέλω να μου κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Έχω ήδη 22 άτομα. Παιδιά θέλω να ανέβει και παραπάνω, εννοείται. Να ανεβαίνω λίγα. Θα κάνω και το εξώφυλλο στο κανάλι μου, γιατί παιδιά δεν μπορώ να το κάνω το κινητό. Δεν ξέρω καν πώς γίνεται. Θέλω να με βοηθήσει κάποιος, αν ξέρει, μου γράψει στα σχόλια. Στο description θα βρείτε πληροφορίες για το ηλεκτρονικό μου κανάλι στην Oriflame. Θα βρείτε από τα social media, θα βρείτε τα πάντα, στο description όλα. Και παιδιά τα λέμε στο επόμενο βίντεο, καλό να περνάτε και φιλάκια πολλά. Και σας πηγαίνω σχολείο, καλή δύναμη.